Ο θόρυβος τον τελευταίο καιρό. Με τις δημόσιες παρεμβάσεις του κυρίου Πανούση κυρίως. Ναι, πιο συγκεκριμένη εικόνα δεν έχω. Έχω το εξής, την εξής λογική, αν θέλετε, σε αυτό. Μια και το συζητάμε, αν και θα προτιμούσα τη συζήτηση στο προηγούμενο πάνελ. Το πρωί που σας παρακολουθούσα για τα οικονομικά, για την. Θα τα πούμε, όχι, δεν πρόκειται. Όχι, λέω, θα την προτιμούσα, λέω, είναι μια χαρά. Όλη και η αυτό. Πολιτική την προτιμούσα. Αλλά βλέπω ότι υπάρχουν, θα λέγει κανένα, δύο ομάδες πολιτικών συμφερόντων. Οι οποίες, αν θέλετε, έχουν μια κοινή στόχευση και γίνεται αυτή η συζήτηση. Δηλαδή, ποια είναι η κοινή στόχευση? Η βία. Δηλαδή, κάποιος ζητάει, ας πούμε, ξέρω εγώ, χωρίς να υπάρχει κανένας ιδιαίτερος λόγος, πάει και καταλαμβάνει την Βρετανία, κακώς. Και αυτό που αναζητείται από μια άλλη ομάδα πολιτικών συμφερόντων είναι πω έχει διαλυθεί το κράτος και πρέπει να επέμβουμε. Δηλαδή, να κάνουμε τι? Ναι. Τι? Και οι δύο ομάδες τέτοιων πολιτικών συμφερόντων, αν θέλετε, αναζητούν ένα πράγμα που, για το οποίο είμαι αντίθετος. Δηλαδή, βία και μάτους στους δρόμους. Αναζητούν ως στοιχείο της ύπαρξής τους. Εγώ θεωρώ ότι αυτά τα πράγματα και πρέπει να μην υπάρχουν από τη μία μεριά και στο βαθμό που υπάρχουν να λύνονται με διαφορετικό τρόπο. Γιατί το νομοσχέδιο για τις φυλακές τύπου Γ περνάει τώρα από τη Βουλή, μαζί με όλο το άλλο νομοσχέδιο, έχει κλείσει αυτή η ιστορία. Σε τι, αν θέλετε, σε ποια λογική έχει η κατάληψη της Βρετανίας, έτσι κι αλλιώς, αν θέλετε, κατά τη δική μου τη γνώμη, σαν γεγονός δεν είναι δεκτό. Δεν πήγε να καταλάβεις ένα δημόσιο κτίριο. Εκεί που οι φοιτητές, οι εργαζόμενοι, οι καθηγητές έχουν τον πρώτο λόγο, αυτό είναι το κεντρικό ζήτημα, και δεύτερο, δεν δημιουργείς ένα, αν θέλετε, περιβάλλον τρομοϊστερίας γύρω-γύρω, θέλοντας να αποδείξεις τι άραγε, να αποδείξεις μόνο τη σκέψη σου τη βραδινή και την πρωινή, ότι κοίταξε να δεις, καταλύεται το κράτος και θα έπρεπε να ήμασταν εμείς κυβέρνηση. Δεν είσαστε, τι να κάνουμε, με την εντολή του ελληνικού λαού. Καλά, και επί του κυρίου Φορτσάκη, όταν ήταν πριν, δεν γινόντουσαν λιγότερα. Ναι, και εγώ δεν το βάζω. Ξέρετε, δεν το βάζω ούτε επί του κυρίου Φορτσάκη, επί του κυρίου, ξέρω ποιος άλλος ήταν πριν. Δεν θα το βάλω σε αυτή την λογική. Εγώ θα βάλω στη λογική ότι το πανεπιστήμιο αφορά όλη την κοινωνία, πρώτα και κύρια. Τους σπουδάζουν. Ναι, φαίνεται ότι έχει μια ελαφρά διαφοροποίηση ο κ. Πανούσης από αυτά που λέτε. Πάντως. Ναι, μην με βάζετε να κάνω. Όχι, γιατί να μην σας βάζω. Είναι υπουργός προστασίας του πολίτη. Εμείς αυτό που καταλάβαμε είναι ότι αισθάνεται ότι δεν έχει μια ξεκάθαρη θέση από εσάς, από την κυβέρνηση, τι να γίνει. Τι πρέπει να γίνει. Εσείς ως υπουργός, ως πρώην καθηγητής, και αν δεν κάνω λάθος, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, και πρώην Πρίτανης. Όχι, ναι, πάνε εδώ, του Πανεπιστήμιου, στην. Νομίζω πάνω στη Θράκη. Ποιος Πρίτανης. Έχει μια καλή γνώση όλου αυτού του ζητήματος από τη μια μεριά. Και δεύτερο, έχει ως καθήκον, σαν υπουργός, θα έλεγε κανείς με μια λέξη, την ευταξία. Αυτό είναι το κεντρικό θέμα. Το να πει κάποιος ότι μέσα σε μια κοινωνία πρέπει να ισχύουν τα δημοκρατικά δικαιώματα των ανθρώπων από μια μεριά και η τάξη και η κοινωνική συνεννόηση και η κοινωνική συμφωνία, δεν νομίζω ότι είναι κακό.